Γεια σας, Λευτέρης πάλι εδώ και έχουμε φτάσει στο Χαλκίδα. Είναι τέλειο. Τον άκουσα τον Γρηγόρη πίσω. Ένας φίλος μου λέει πίσω κάποιος είναι αμόλυσε. Ρωτάει ποιος τρώει αυγό. Ωραίο είναι εδώ. Έχει γήπεδα, έχει κούνιες, έχει λίμνη με βάρκες. Τέλειο. Δεν με νοιάζει Σαλαμίνα, δεν σε ρώτησα. Όλοι για πόδια νοιάζουν. Έχει εδώ πέρα πάρκο. Το πιο ωραίο πάρκο που έχω δει στο ήμι. Ωραίο φαίνεται. Έχει μια... Τέλειο. 10/10 IGN. Έχει ένα νοσοκομείο, ένα hospital. Το βλέπετε, νοσοκομείο για όποιον πάθει παχυσαρκία έχει νοσοκομείο. Ακούς Φίβο, για σένα. Σκοπή δεν μπορεί να σε βοηθήσει με Παχυσαρκία. παχυσαρκία. Άντε για το Βοήθησε τον Άι Βασίλη. Είμαι αγαπητές. Δεν έχει καταλάβει τίποτα.